Γεια σας. Αυτό θα είναι το The Art Podcast. Μια ιδέα την οποία είχα αυτή τη στιγμή που σας μιλάω. Και η αλήθεια είναι πως σε αυτό το πρώτο επεισόδιο θα ήθελα πολύ να μιλήσουμε για το πώς είναι να σπουδάζεις στην Καλών Τεχνών. Εγώ προσωπικά σπούδασα στην Σχολή Καλών Τεχνών του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου στο τμήμα Παραστατικών και Ψηφιακών Τεχνών, το οποίο είναι και ένα νεοσύστατο τμήμα, δηλαδή είμαι η πρώτη χρονιά που αποφυτά. Οπότε καταλαβαίνετε πως είναι όλα λίγο ρευστά. Αλλά γενικά, αν μιλήσουμε για το πρώτο έτος, η πρώτη χρονιά στο τμήμα ήταν πολύ διαφορετική εμπειρία από το σχολείο. Γιατί στο σχολείο, εντάξει, δεν κάνουμε και ιδιαίτερα καλλιτεχνικά μαθήματα. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο αν δεν έχεις στο περίγυρό σου κάτι καλλιτεχνικό ή αν δεν το έχεις ανακαλύψει μόνος σου ή αν δεν το έχεις διατηρήσει από την παιδική σου ηλικία. Κάπως είναι μετά δύσκολο να μπει σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά πραγματικά ήταν μοναδικό. Ήταν μοναδικό ότι μπορούσα να εκφραστώ και με αυτόν τον τρόπο. Και δεν μιλάω για ζωγραφική γιατί γενικά καλών τεχνών η αντίληψη είναι ότι ζωγραφίζεις καλά. Αυτά. Ναι, εντάξει, δεν είναι έτσι. Ειδικά εμείς που είμαστε νεοσύστατο τμήμα και είναι λίγο πιο ψηφιακά, λίγο πιο gaming, λίγο πιο design. Είναι πολύ διαφορετικό. Αλλά μετά, εντάξει, δεν μπορείς να εξηγείς και γενικά όλη την ανάλυση, οπότε λες, ναι, τέλεια. Ναι, και μ' άρεσε πάρα πολύ που βρήκα τον άλλο τρόπο να εκφράζομαι. Αυτό ήταν μια αρχική σκέψη και συνεχίζουμε στα επόμενα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας. Αυτό θα είναι το The Art Podcast. Μια ιδέα την οποία είχα αυτή τη στιγμή